Έλατε εδώ λοιπόν μια βόλτα στη Δυτική Θεσσαλονίκη και πιο συγκεκριμένα στην Πολύχνη. Εδώ οι επιλογές για καλό φαγητό πολλές. Εμείς όμως ξεχωρίσαμε την καλύτερη. Φαγοπότη. Κάθε Δευτέρα σας προσκαλούμε σε όμορφες ρομαντικές βραδιές, ενώ κάθε Τετάρτη οι λαϊκές βραδιές επιστρέφουν. Πάμε να διασκεδάσουμε. Φαγοπότη. Βρισκόμαστε στο Φαγοπότη, κοντά μας έχουμε τον Γιώργο. Καλησπέρα Γιώργο. Καλώς ήρθατε. Από ό,τι γνωρίζω, έλειπες αρκετά χρόνια στην Αθήνα και επέστρεψες και συμμετέχεις εδώ στο Φαγοπότη, που έχετε κάνει μια πολύ ωραία δουλειά. Ναι, κάναμε ένα ωραίο team, είμαστε 3 φίλοι αγαπημένοι ακόμα από το Δημοτικό, είμαστε στο τρίγωνο Πολύχνης, αγνός στρατιώτου 50. Αγάπη, μεράκι, δουλειά, καλό φαγητό, πολλή διασκέδαση και ό,τι γνώση έχουμε όλα αυτά τα χρόνια τη βάλαμε εδώ. Από ό,τι ακούμε και από τον κόσμο, έχετε βραδιές λαϊκές με μπάντες. Κάθε Τετάρτη κάνουμε λαϊκή βραδιά, είναι μια μπάντα τα παιδιά, ο Βασίλης ο Καρακώτας με τη Μαρία την Καραντρέα, το Σίμω το Μαρίνο και τους μουσικούς. Πολύ κέφι παιδιά, πολύ κέφι, πάμε πάρα πολύ καλά τις Τετάρτες, ευχαριστούμε τον κόσμο γι' αυτό, καλές τιμές. Φυσικά κάνουμε και τις Δευτέρες ένα ωραίο πρόγραμμα. Είναι 2 υπέροχες φωνές, τα κορίτσια, η Μάχια η Γεωργιάδου και η Άσπα η Μαυρίδου, με πιάνο και φωνή. Θεϊκό, πιο ρομαντικό, πιο ήρεμο, πιο να ξεκουραστείς τη Δευτέρα, για διασκέδαση πολύ την Τετάρτη. Και εκπληκτικά πιάτα από ό,τι βλέπουμε, έτσι. Ναι, δεν το συζητώ. Και το φαγητό μας, και ο σεφ, και η κουζίνα, και τα προϊόντα. Εδώ, ας πούμε, σας έχει βγάλει ένα μπριζολάκι με σως από μουστάρδα, μια τρομερή σαλάτα iceberg με γλυκιά σως μουστάρδα και μια τηγανιά κοτόπουλο. Αλλά πιστεύω ότι από τα πιο must πράγματα στο μαγαζί, παιδιά, είναι το υπέροχο γλυκό που φέρνουμε. Δηλαδή, πιστεύω ότι θα φέρνω πρώτα το γλυκό και μετά το φαγητό. Οπότε, φίλοι μου, πρέπει να έρθετε και να επισκεφτείτε το Φαγοπότη στο τρίγωνο Πολύχνης. Για πάμε μέσα να ρίξουμε μια ματιά. Στο λευκό το πύργο το φιλιά της και το σπίτι της Καλαμαριάς. Από το παρτάρι ήταν η μαμά της, πάπου προς πάπου Σαλονικιά.